διαδικτυακή διάλυση της έδρας Ζαν Μονέ στην επικοινωνιακή διαχείριση κινδύνου και κρίσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να υποδεχόμαστε τον κύριο Αντώνη Λαναρά, επικεφαλής του Τμήματος Ευρωπαϊκής και Διεθνούς Συνεργασίας στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νοσημάτων, σε μια διαδικτυακή ομιλία με θέμα το πλαίσιο υγειονομικής ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο ρόλος του Ευρωπαϊκού Κέντρου Πρόληψης και Ελέγχου Νοσημάτων. Ο Αντώνης Λαναράς είναι επικεφαλής του Τμήματος Ευρωπαϊκής και Διεθνούς Συνεργασίας στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νοσημάτων από τον Απρίλιο του 2019. Είναι νομικός με ειδίκευση στο διεθνές δίκαιο και με υπόβαθρο στις πολιτικές επιστήμες και τη δημόσια διοίκηση. Έχει περισσότερο από 20 χρόνια εμπειρία στη διαμόρφωση πολιτικής, τη διαχείριση και τη διεθνή συνεργασία στον τομέα της υγείας και κατήχε διάφορες θέσεις σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Ξεκίνησε την επαγγελματική του σταδιοδρομία στο Ελληνικό Υπουργείο Υγείας και συνέχισε στη Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Από το 2004 έως και το 2010 διετέλεσε Διευθύνων Σύμβουλος του Νοσοκομείου Παίδων Αθηνών και το 2011 ορίστηκε ακόλουθος υγείας στη μόνιμη αντιπροσωπεία της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από το 2016 και μέχρι την ένταξή του στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νοσημάτων, εργάστηκε στη Μονάδα Διαχείρισης Κρίσεων και Ετοιμότητας στον τομέα της υγείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Λαναρά, ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να συμμετάσχω σε αυτό το webinar. Είναι μεγάλη μου τιμή. Κατάγομαι από τη Δυτική Μακεδονία, από την Κοζάνη και είναι διπλή η χαρά που είμαι σήμερα μαζί σας. Θα μιλήσουμε σήμερα για το πλαίσιο ασφάλειας υγείας Ευρωπαϊκής Ένωσης και το ρόλο του Ευρωπαϊκού Κέντρου Πρόληψης και Ελέγχου των Νοσημάτων. Θα μοιραστώ μαζί σας την παρουσίαση ή μάλλον είναι ήδη. Την έχω Όχι, εδώ κάνει ήδη share. δεν τη βλέπουμε. Αν θέλετε άλλη μια φορά Την να την ξανακάνω. κάνετε. Okay. Είναι καλά. Ναι, εμείς Ναι, τη βλέπουμε κανονικά. σε presenter view, νομίζω. Ναι. Πατήστε πλήρη προβολή αν υπάρχει. Δυστυχώς πρέπει να κάνω unshare μάλλον, γιατί ούτε τώρα. Το ίδιο φαίνεται. Okay. Βγείτε ίσως από την προβολή παρουσίαση στις διαφάνειες και μετά ξανακάνετε σε... Λοιπόν, όπως έλεγα και πριν, δεν χρησιμοποιούμε την εφαρμογή Zoom και ενδεχομένως να έχω κάποια προβλήματα. Μάλλον δεν τα καταφέρνω. Αν μπορείτε να με βοηθήσετε. Ανοίξτε το PowerPoint ξανά, αν θέλετε. Σταματήστε λίγο την οθόνη που έχετε κάνει share για να κάνετε stop share πρώτα. Πατήστε τώρα share screen.
Είναι το κουμπάκι που είναι με Ναι, πράσινο πρέπει να χρώμα. κάνω Ναι. πρώτα unshare. Εκεί είναι που δεν το βρίσκω. Έχει σταματήσει Α, η οκ. Έχετε προβολή κάνει το unshare, προηγούμενη. ναι, ναι. Α, Ναι. πολύ ωραία. Τότε εντάξει. Ωραία. Αν θέλετε για πλήρη προβολή πάνω στο... Ναι, ναι. Είναι εντάξει. Όχι, πάει στην πλήρη προβολή, έχει θέμα. Ένα λεπτό. Αν χρησιμοποιείτε δύο οθόνες, φαίνεται του λάπτοπ. Ναι, ή Τώρα projector. είναι εντάξει, Ναι, νομίζω. οκ. Ωραία. Ναι, ναι. Κάντε λίγο να δούμε και την επόμενη διαφάνεια, αν πηγαίνει σωστά. Και να ξεκινήσουμε. Ωραία, τέλεια. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Τώρα είναι εντάξει. Ζητάω συγγνώμη για αυτή την τεχνική αδυναμία μου. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, όπως έλεγα, θα μιλήσουμε για το πλαίσιο ασφάλισης της υγείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το ρόλο του Ευρωπαϊκού Κέντρου Πρόληψης και Ελέγχου των Νοσημάτων. Θα ξεκινήσω λίγο με την ιστορία πριν φτάσουμε στην παρούσα φάση, ότι όλα ξεκίνησαν το 1998 με τη δημιουργία του Επιδημιολογικού Κέντρου Επιτήρησης και Ελέγχου των Μεταδοτικών Νοσημάτων. Στη συνέχεια, το 2013, ο σκοπός αυτής της απόφασης διευρύνθηκε με στόχο την ενίσχυση και την προώθηση μια περισσότερο συντονισμένης και ευρύτερης προσέγγισης για την ασφάλεια της υγείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ταυτόχρονα επισημοποίησε την Επιτροπή Υγειονομικής Ασφάλειας που για σχεδόν πάνω από 15 χρόνια λειτουργούσε άτυπα. Στη βάση των διδαγμάτων της πανδημίας COVID-19, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή τον Νοέμβριο του 2020 αποφάσισε να προωθήσει ένα σετ νομοθετικών πρωτοβουλειών που είχαν ως σκοπό την αναθεώρηση του ευρωπαϊκού του πλαισίου υγειονομικής ασφάλειας Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τη συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, των οργανισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων οργάνων και κυρίως του Ευρωπαϊκού Κέντρου Πρόληψης και Ελέγχου των Νοσημάτων και του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε τα μαθήματα, τα διδάγματα από την πανδημία που οδήγησαν στην αναθεώρηση του νομοθετικού πλαισίου. Το πρώτο από αυτά είναι ότι έγινε σαφές ότι πρέπει να αναθεωρήσουμε τις δράσεις που μέχρι σήμερα είχαν αναλυφθεί. Το δεύτερο μεγάλο βήμα που ελπίζουμε να συνεχιστεί, γιατί φαίνεται ότι δεν συνεχίζεται, ήταν οι επενδύσεις στα δημόσια συστήματα υγείας, η βελτίωση της επιτήρησης και της ετοιμότητας. Πολύ σημαντικό για το δικό σας το κομμάτι, η ενίσχυση της κοινοτικής δέσμευσης, της δέσμευσης της κοινότητας, δηλαδή να έχουμε το ευρύ κοινό, αλλά και άλλες πληθυσμιακές ομάδες, όχι ως παθητικούς αποδέκτες, αλλά ως ενεργούς πολίτες. Και τέλος, να προωθήσουμε τη συνεργασία σε όλα τα επίπεδα, μεταξύ κρατών, περιοχών, οργανισμών, διεθνών οργανισμών, με στόχο την ετοιμασία για την αντιμετώπιση επίγουσων καταστάσεων δημόσιας υγείας. Εδώ βλέπετε τα νομοθετικά κείμενα που υιοθετήθηκαν στο τέλος του 2022. Το πρώτο είναι ο κανονισμός για τις διασυνοριακές απειλές κατά της υγείας, που αναθεώρησε την απόφαση 1082 του 2013. Το δεύτερο αφορά την τροποποίηση του ιδρυτικού οργανισμού του ECDC, του Ευρωπαϊκού Κέντρου Πρόληψης και Ελέγχου των Νοσημάτων, καθώς και την ενίσχυση του ρόλου του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων στην διαχείριση και την ετοιμότητα κρίσεων σχετικά με τα φαρμακευτικά προϊόντα
Και τέλος, στον τομέα των ιατρικών αντιμέτρων, ήδη η Επιτροπή το 2021 είχε ιδρύσει την αρχή, θα μου επιτρέψετε λίγο, γιατί την αρχή ετοιμότητας και αντιμετώπισης καταστάσεων έκτακτης υγειονομικής ανάγκης, την HERA. Όλα αυτά τέθηκαν σε εφαρμογή μία μέρα μετά τα Χριστούγεννα του 2022. Ξεκίνησε η πρωτοβουλία αυτή εν μέσω της πανδημίας, όπως είπα, τον Νοέμβριο του 2020, και σε σχετικά σύντομο χρόνο, γιατί συνήθως οι διαδικασίες σε νομοθετικό επίπεδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να πάρουν πολύ περισσότερο χρόνο, καταφέραν να υιοθετηθούν αυτά τα πολύ σημαντικά κείμενα για το μέλλον της αντιμετώπισης των επιγουσών καταστάσεων δημόσιας υγείας. Θα σας πω λίγα λόγια για το πώς λειτουργεί το ευρύτερο πλαίσιο ασφάλειας της υγείας πριν περάσω στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης των Νοσημάτων. Και ένας σημαντικός θεσμός που τον ανέφερα ήδη, υπήρχε από το 2018, η Επιτροπή Υγειονομικής Ασφάλειας ενισχύθηκε σημαντικά, με στόχο τον καλύτερο συντονισμό της πρόληψης, ετοιμότητας και σχεδιασμού ανταπόκρισης, και κυρίως τον συντονισμό των απαντήσεων των κρατών μελών, προκειμένου να υπάρχει μια ενημέρωση και συμβουλευτική δραστηριότητα στο πλαίσιο της Επιτροπής Υγειονομικής Ασφάλειας. Δηλαδή τα κράτη-μέλη να γνωρίζουν τι κάνουν οι γείτονές τους, τι θα κάνουν οι γείτονές τους, που ενδεχομένως να καταστάσεις στο δικό τους εθνικό επίπεδο. Αυτή η Επιτροπή Υγειονομικής Ασφάλειας αποτελείται από εκπροσώπους των κρατών μελών και λειτουργεί σε δύο επίπεδα. Στο ανώτερο επίπεδο εργασίας, που είναι κυρίως για στρατηγικές αποφάσεις και για υιοθέτηση γνωμοδοτήσεων και κατευθύνσεων, αλλά και σε τεχνικό επίπεδο μέσω των working groups, και υπάρχει ένα γενικό working group που συνέρχεται συνήθως 2 φορές το μήνα και ενδεχομένως και πιο συχνά, αν χρειαστεί, αλλά και ad hoc working groups ανάλογα με τα θέματα. Παραδείγματος χάρη στον τομέα της ετοιμότητας ή στην επικοινωνία του κινδύνου και κρίσεων και καταστάσεων κρίσεων. Σε αυτή την επιτροπή συμμετέχουν οι ευρωπαϊκοί οργανισμοί όπως το ECDC, αλλά και εκπρόσωπος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Προεδρεύεται από την Επιτροπή και επίσης η Επιτροπή εκτελεί και χρέη γραμματείας και υποστήριξης της Επιτροπής Υγειονομικής Ασφάλειας. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εννοώ προεδρεύει. Εδώ βλέπετε τα καθήκοντα της Επιτροπής Υγειονομικής Ασφάλειας, που είναι ο συντονισμός για την εφαρμογή της νομοθεσίας φυσικά. Δεύτερο, το συντονισμό του σχεδιασμού πρόληψης, ετοιμότητας και ανταπόκρισης. Του συντονισμού της επικοινωνίας, του κινδύνου και σε καταστάσεις κρίσεων, την υιοθέτηση γνωμοδοτήσεων και κατευθύνσεων και την υιοθέτηση του προγράμματος εργασίας. Είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός θεσμός, γιατί είναι ο κύριος θεσμός όπου τα κράτη-μέλη συνέρχονται και συνομιλούν. Είναι το φόρουμ συντονισμού μεταξύ των κρατών μελών και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Εδώ είναι κάποιες λεπτομέρειες σχετικά με το πώς λειτουργεί η Επιτροπή Υγειονομικής Ασφάλειας. Και θα ήθελα να σταθώ εδώ σε αυτό που ανέφερα νωρίτερα, ότι είναι υποχρέωση των κρατών μελών πριν πάρουν οποιαδήποτε μέτρα να ενημερώνουν τα υπόλοιπα κράτη-μέλη και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και μόνο σε έκτακτες και επίγουσες καταστάσεις μπορούν να το κάνουν χωρίς να ενημερώσουν, αλλά παρά αυτά
αφού έχουν ληφθεί, πρέπει να συγκληθεί η Επιτροπή Υγειονομικής Ασφάλειας και να υπάρξει ενημέρωση. Υπήρξαν διάφορα τέτοια περιστατικά κατά την περίοδο της πανδημίας. Αν θυμάστε καλά, η Ιταλία ήταν από τις πρώτες χώρες που, δεν την ξέρω τη λέξη στα ελληνικά, που έκανε disinfect τα αεροσκάφη που ερχόταν από την Κίνα. Κάτι όμως που είχε δημιουργήσει ζητήματα στις άλλες χώρες. Απλά να σας αναφέρω ένα παράδειγμα. Στις αρχές του 2023, με την έξαρση των κρουσμάτων στην Κίνα, που η Ιταλία αποφάσισε να πάρει μονομερή μέτρα χωρίς να ενημερώσει τα άλλα κράτη. Και αυτό δημιούργησε αντιδράσεις, αλλά υπήρξε στο πλαίσιο της Επιτροπής Υγειονομικής Ασφάλειας συντονισμός και μια συντονισμένη προσέγγιση και κατεύθυνση για το σύνολο των κρατών μελών. Άλλοι φορείς που εμπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία για την αντιμετώπιση των καταστάσεων κρίσεως, ανέφερα πριν τη HERA, είναι το Συμβούλιο Υγειονομικών Κρίσεων της HERA, είναι το ECDC, είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων, κυρίως για θέματα ελλείψεων και ασφάλειας των ιατρικών προϊόντων. Αυτά σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ταυτόχρονα γινόταν και συνεχίζουν να γίνονται ενέργειες και διαδικασίες σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, τα κράτη-μέλη του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας αποφάσισαν ότι υπάρχει ανάγκη για την υιοθέτηση μιας πανδημικής συμφωνίας που να προετοιμάζει που τα κράτη-μέλη να μπορούν να είναι περισσότερο έτοιμα από ό,τι ήμασταν σε αυτή την πανδημία, και ταυτόχρονα ότι θα πρέπει να αναθεωρηθούν οι παρόντες υγειονομικοί κανονισμοί που είναι από το 2005. Την περασμένη εβδομάδα η 77η Παγκόσμια Συνέλευση Υγείας, είχα την τιμή να συμμετάσχω σε αυτή στη Γενέβη, και την τελευταία μέρα, το Σάββατο, 10 η ώρα το βράδυ, επήλθε συμφωνία για τις τροποποιήσεις του Διεθνούς Υγειονομικού Κανονισμού, και ταυτόχρονα, μετά από διαπραγματεύσεις 2 ετών, διαπιστώθηκε ότι τα κράτη-μέλη δεν είναι ακόμα έτοιμα να συμφωνήσουν σε μια pandemic agreement, μια pandemic treaty, και υπήρξε μεγάλη συζήτηση για το χρονοδιάγραμμα που θα πρέπει το διακυβερνητικό διαπραγματευτικό όργανο αρμόδιο για τις διαπραγματεύσεις για τη συνθήκη, πόσο καιρό ακόμα θα πρέπει να λειτουργήσει και πότε θα πρέπει να υποβάλει το σχέδιο συνθήκης στην Παγκόσμια Συνέλευση Υγείας. Η λύση ήταν το συντομότερο δυνατό, αλλά όχι αργότερα από 1 χρόνο, δηλαδή το αργότερο μέχρι την επόμενη σύνοδο της Παγκόσμιας Συνέλευσης Υγείας τον Μάιο του 2025. Απλά έτσι μια λεπτομέρεια, τα αφρικανικά κράτη που αριθμούν 55 επιμένανε η συμφωνία να ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του έτους, κάτι που η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Αμερική και άλλες χώρες θεωρούσαν ότι αυτό το χρονοδιάγραμμα είναι πάρα πολύ μικρό. Υπήρξαν προτάσεις μέχρι και 2 χρόνια, αλλά τελικά έκατσε, να το πω έτσι, στον 1 χρόνο, με δυνατότητα, σε περίπτωση που οι διαπραγματεύσεις πάνε νωρίτερα, και επιτευχθεί αυτό πριν τον 1 χρόνο, να συγκληθεί μια έκτακτη Παγκόσμια Συνέλευση Υγείας που θα υιοθετήσει τη συνθήκη. Έρχομαι τώρα στο ECDC. Θα σας πω όμως λίγα λόγια για τον οργανισμό, πριν σας πω για τις αλλαγές που έχουν γίνει στον ιδρυτικό οργανισμό του κέντρου, για να μπορείτε να καταλάβετε
ποιος είναι ο ρόλος και τι κάνει το ECDC. Είμαστε μια εξειδικευμένη agency της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ιδρύθηκε το 2005, βρισκόμαστε στη Στοκχόλμη. Περίπου 150 εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο ECDC. Αν προσθέσουμε όμως και τους συμβούλους και τους εξωτερικούς συνεργάτες, στους 400, και ο προϋπολογισμός μας για το 2024 είναι κοντά στα 93 εκατομμύρια ευρώ. Εδώ βλέπετε την αποστολή, το mission του οργανισμού, που είναι ο εντοπισμός, η αξιολόγηση και η επικοινωνία τρέχουσών και αναδυόμενων κινδύνων για την ανθρώπινη υγεία από τα λοιμώδη νοσήματα, αλλά και ένας άλλος καινούριος ρόλος που εντάχθηκε στον ιδρυτικό οργανισμό του κέντρου είναι, και σημαντικό για σας, για το τμήμα σας, είναι ότι πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι η πληροφορία αυτή παρουσιάζεται κατά τέτοιο τρόπο που είναι εύκολα κατανοητή από το ευρύτερο κοινό και αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις. Γιατί βρεθήκαμε σε καταστάσεις κατά τη διάρκεια της πανδημίας που πολιτικοί δεν μπορούσαν να παρακολουθήσουν επακριβώς το έργο του ECDC, γιατί είναι ένας επιστημονικός οργανισμός, αλλά πρέπει αυτή η επιστημονική γλώσσα να μετατραπεί σε μια γλώσσα που να είναι εύκολα αντιληπτή από αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις, αλλά και το ευρύ κοινό. Το ECDC αλλά και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μπορούν να απευθυνθούν και στο κοινό, είτε μέσω των κυβερνήσεων, είτε απευθείας. Εδώ βλέπετε τους τομείς που το ECDC εργάζεται, και είναι η επιτήρηση των νοσημάτων και η επιδημιολογική γνώση, intelligence, είναι κάποιες λέξεις που δυστυχώς δεν είναι εύκολες να τις πω στα ελληνικά, ζητώ συγγνώμη για αυτό. Είναι η πρόγνωση και η πρόβλεψη, η υποστήριξη στα κράτη-μέλη για την αντίδραση στις απειλές και κυρίως η ανάπτυξη και η επικοινωνία των αξιολογήσεων του κινδύνου σε περιπτώσεις απειλών για την ανθρώπινη υγεία. Ένας άλλος τομέας είναι η ετοιμότητα και η ενίσχυση των ικανοτήτων των κρατών μελών, η επιστημονική συμβουλή και οι κατευθύνσεις από το ECDC προς τα κράτη-μέλη, η εκπαίδευση στη δημόσια υγεία, η ευρωπαϊκή και διεθνή συνεργασία και φυσικά η επικοινωνία, που όπως ανέφερα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας για μια αποτελεσματική αντιμετώπιση των απειλών της υγείας από τα λοιμώδη νοσήματα. Και εδώ βλέπετε τις 4 μεγάλες ομάδες των νοσημάτων που υποστηρίζουμε. Είναι ο εμβολιασμός και η ανοσία, τα σεξουαλικά μεταδεδόμενα νοσήματα, οι λοιμώξεις που μεταδίδονται με το αίμα και η φυματίωση, η μικροβιακή αντοχή και οι ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις και οι ασθένειες που είναι επιρρεπείς σε επιδημίες. Εδώ βλέπετε τις αλλαγές που έχουν επέλθει στον οργανισμό, λαμβάνοντας υπόψη τα διδάγματα, όχι μόνο τα ευρύτερα διδάγματα, αλλά και τα διδάγματα που το ECDC έχει αντλήσει μέσω από τη συνεργασία με τα κράτη-μέλη και τις αξιολογήσεις των κρατών μελών. Εδώ είναι οι κυριότερες αλλαγές που έχουν επέλθει. Υπάρχουν και άλλες, αλλά δεν έχουμε τη δυνατότητα να επεκταθούμε. Η πρώτη από αυτές είναι ότι
έγινε αντιληπτό και γι' αυτό συμπεριλήφθη η ανάγκη βελτίωσης της επιδημιολογικής επιτήρησης με στόχο κυρίως την ψηφιοποίηση ολοκληρωμένων συστημάτων επιτήρησης που θα επιτρέπουν επιτήρηση σε πραγματικό χρόνο και θα λαμβάνει υπόψη τις εξελίξεις της τεχνολογίας και της artificial intelligence. Όπως ανέφερα πριν, την πρόγνωση και την πρόβλεψη, δηλαδή τη δυνατότητα να δουλεύουμε σε επίπεδο σεναρίων και μοντέλων για τι μπορούμε να περιμένουμε τα επόμενα χρόνια, αλλά και μακροπρόθεσμα. Συγκεκριμένα στο ECDC εργαζόμαστε με έναν ορίζοντα μέχρι το 2040, λαμβάνοντας υπόψη τους διάφορες παράγοντες, drivers που μπορούν να συμβάλλουν στην εμφάνιση απειλών κατά της υγείας, όπως η κλιματική αλλαγή παραδείγματος χάρη. Αυτός είναι ένας καινούριος τομέας που το ECDC ξεκίνησε να εργάζεται. Να φανταστείτε, κατά την περίοδο την πανδημία είχαμε έναν, θα το πω στα αγγλικά, mathematical modeler, και τώρα έχουμε μια μεγάλη ομάδα που έχει διασυνδέσεις με άλλες αντίστοιχες ομάδες σε παγκόσμιο επίπεδο και είναι πάρα πολύ σημαντική για τα κράτη-μέλη και για την προετοιμασία. Θυμάμαι, επειδή συμμετείχα σε όλες αυτές τις συναντήσεις που γινότανε, η Επίτροπος Υγείας είχε μηνιαίες συναντήσεις με τους εκπροσώπους των φαρμακευτικών εταιριών, γιατί οι φαρμακευτικές εταιρείες έπρεπε να γνωρίζουν την εξέλιξη της πανδημίας προκειμένου να μπορούν να προμηθεύσουν τα αναγκαία αντίμετρα. Δυστυχώς εκείνη την περίοδο δεν μπορούσαμε να προβλέψουμε για πάνω από 30 μέρες, κάτι που πλέον δεν είναι παρελθόν και έχουμε πολύ περισσότερες δυνατότητες. Μια άλλη μεγάλη αλλαγή που επιφέρει η αναθεώρηση του οργανισμού είναι ότι το ECDC πλέον να εκδίδει μη δεσμευτικές συστάσεις στα κράτη-μέλη για τη διαχείριση του κινδύνου. Μέχρι τώρα το ECDC είχε την αρμοδιότητα και έχει για την εκτίμηση του κινδύνου. Ενώ η διαχείριση του κινδύνου ήταν και είναι τομέας ευθύνης των κρατών μελών, των κυβερνήσεων και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Παρ' όλα αυτά όμως έγινε πασιφανές ότι τα κράτη-μέλη χρειάζονται οδηγίες. Αυτές οι οδηγίες, οι συστάσεις δεν είναι δεσμευτικές όπως είπα, αλλά συνήθως ακολουθούνται από τα κράτη-μέλη. Μία άλλη καινοτομία είναι η ανάθεση του ECDC να αναπτύξει την EU Health Task Force, μια ειδική ομάδα κρούσης που θα είναι έτοιμη, είναι ήδη σε λειτουργία από το 2023, που να μπορεί να ανταποκριθεί σε κλήσεις καταστάσεων κρίσεων στα κράτη-μέλη αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Απαρτίζεται από εμπειρογνώμονες του ECDC, από εμπειρογνώμονες των κρατών μελών, αλλά και από εκπαιδευόμενους στην επιδημιολογία από τα κράτη-μέλη. Τέλος, ο νέος οργανισμός επιτρέπει στο ECDC να παρακολουθεί και να αξιολογεί τα συστήματα υγείας, κάτι που δεν γινόταν στο παρελθόν, γιατί όπως γνωρίζετε ενδεχομένως, η οργάνωση των συστημάτων υγείας είναι εθνική αρμοδιότητα και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τα ευρωπαϊκά όργανα μόνο επικουρικά μπορούν να συμβάλλουν στην υλοποίηση των εθνικών πολιτικών. Πολύ σημαντικό κομμάτι αποτελούν τα εργαστήρια δημόσιας υγείας και γι' αυτό το λόγο
δημιουργήθηκε ένα καινούριο δίκτυο ευρωπαϊκών εργαστηρίων αναφοράς, τα οποία θα συντονίζει το ECDC, καθώς και ένα δίκτυο για τις ουσίες ανθρώπινης προέλευσης, που μπορούν να έχουν μεγάλο αντίκτυπο στη μετάδοση των μεταδοτικών νοσημάτων και τις επιδημικές καταστάσεις. Τέλος, και εδώ είναι ο τομέας μου, ενισχύθηκε ο διεθνής ρόλος του ECDC ως συμβολή στη διεθνή συνεργασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και τη δέσμευση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε παγκόσμιο επίπεδο για την παγκόσμια ασφάλεια και ετοιμότητα. Και κάτι που κάνουμε ήδη είναι να ενισχύσουμε, έχουμε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο εταίρων με τα γειτονικά κράτη, τα neighboring countries, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Θα αναφερθώ παρακάτω με περισσότερες λεπτομέρειες. Απλά εδώ θα ήθελα να σας δείξω με ποιους συνεργαζόμαστε στην ευρύτερη γειτονιά. Είναι τα Δυτικά Βαλκάνια και η Τουρκία, που είναι υποψήφιες για ένταξη χώρες. Επίσης, για ένταξη είναι και οι 3 νέες υποψήφιες χώρες, η Ουγγαρία και η Μολδαβία, τα οποία υποστηρίζουμε προκειμένου να έχουν το ίδιο επίπεδο ικανοτήτων στον τομέα της δημόσιας υγείας με τα κράτη-μέλη όταν έρθει η ώρα και γίνουν μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως, επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό οι απειλές υγείας που μεταδίδονται, που δεν γνωρίζουν σύνορα, να φροντίσουμε οι γείτονές μας να έχουν υψηλό επίπεδο ετοιμότητας και ικανοτήτων. Γι' αυτό το λόγο συνεργαζόμαστε με όλα αυτά τα κράτη που βλέπετε με σκούρο χρώμα στη Βόρεια Αφρική, στη Μέση Ανατολή και στη Μαύρη Θάλασσα. Υλοποιούμε σειρά χρηματοδοτούμενων προγραμμάτων από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που στόχο έχουν, όπως είπα, να ενισχύσουμε την ικανότητα σε εργατικό δυναμικό, κυρίως στον τομέα της επιδημιολογίας, αλλά και στην αξιολόγηση των κινδύνων, την ετοιμότητα και την ανταπόκριση. Και όσο το δυνατόν να τους αν όχι ενσωματώσουμε, στα συστήματα και τα standards του ECDC. Εδώ βλέπετε μία εικόνα με τους συνεργάτες μας, τους partners μας σε παγκόσμιο επίπεδο, πρωτίστως το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, αλλά και άλλα αντίστοιχα κέντρα πρόληψης και ελέγχου των νοσημάτων, όπως το CDC της Αμερικής, του Καναδά, της Κίνας. Δουλεύουμε πάρα πολύ στενά με την Αφρική, με το CDC της Αφρικής, με το οποίο υλοποιούμε ένα μεγάλο πρόγραμμα μεταφοράς εμπειρίας και τεχνογνωσίας. Είναι ένας καινούριος οργανισμός, είναι supranational, όπως και το ECDC, και η εμπειρία του ECDC θεωρήθηκε πολύτιμη για αυτή τη συνεργασία. 2 λόγια για τις δραστηριότητες ετοιμότητας και επιδημιολογικής γνώσης, πληροφορίας. Εδώ βλέπετε τις επίγουσες καταστάσεις δημόσιας υγείας στις οποίες έχει εμπλακεί το ECDC ήδη από το 2005, με την γρίπη των πτηνών, αλλά και την γρίπη το 2009, τον έμπολα, και από το 2020 μέχρι το 2022 τον COVID, και ειδικά για το 2022 βρεθήκαμε σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση να αντιμετωπίσουμε 3 επίγουσες καταστάσεις δημόσιας υγείας, τον COVID-19, το monkeypox, μου διαφεύγει πώς είναι στα ελληνικά,
και την υπατήτηδα. Και το μέλλον δεν ξέρουμε τι επιφυλάσσει, είναι άγνωστο, γι' αυτό πρέπει να είμαστε έτοιμοι να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Εδώ βλέπετε μία εικόνα από το επιχειρησιακό κέντρο του ECDC. Αυτή την εικόνα μπορείτε να δείτε κάθε μέρα στις 11:30, Δευτέρα μέχρι Παρασκευή. Βέβαια με τον hybrid τρόπο εργασίας, ενδεχομένως να είναι λιγότεροι, αλλά εγώ έχω ζήσει καταστάσεις στην αρχή της πανδημίας που σε αυτή την αίθουσα ήταν μέχρι και 150 άτομα, γιατί όλοι είχαν το ενδιαφέρον να ακούσουν τις τελευταίες. Δεν ήμασταν online εκείνη την περίοδο. Τι κάνουν αυτοί οι εμπειρογνώμονες κάθε μέρα? Εκπροσωπούν όλους τους τομείς και όλα τα επιχειρησιακά τμήματα του ECDC. Το ECDC 24 ώρες, 7 μέρες την εβδομάδα παρακολουθεί τι γίνεται διεθνώς στον τομέα της δημόσιας υγείας. Όλες τις απειλές για την ανθρώπινη υγεία. Ανιχνεύει, παρακολουθεί και κάθε μέρα αξιολογούνται σε αυτό το πλαίσιο και παίρνονται οι αποφάσεις. Είναι μισή ώρα αυτή η συνάντηση κάθε μέρα. Σπανίως παίρνει περισσότερο, γιατί η προετοιμασία έχει γίνει πριν. Είναι η ώρα της ημέρας που γίνεται η ενημέρωση και λαμβάνονται οι αποφάσεις για τη δράση που θα ακολουθήσει το ECDC. Ανάλογα με την επικινδυνότητα που παρουσιάζει για την ανθρώπινη υγεία. Το μέγιστο επίπεδο ανταπόκρισης είναι να αποφασιστεί η αξιολόγηση του κινδύνου, μια μελέτη που λαμβάνει υπόψη όλους τους παράγοντες, τις παραμέτρους σε ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο, και στο τέλος καταλήγει σε συστάσεις για την αντιμετώπιση του κινδύνου από τα κράτη-μέλη. Αυτό είναι πάντα online, μπορεί να το βρει κάποιος στο ECDC, όμως σε ημερήσια βάση και πριν, γιατί αυτή η διαδικασία της παραγωγής της αξιολόγησης μπορεί να πάρει από 2 μέρες, ανάλογα με το επίγον του περιστατικού, μέχρι και μια εβδομάδα, παραδείγματος χάρη. Όμως, στο τέλος αυτής της συνάντησης, στις 12 η ώρα, στις 12:30 το αργότερο, έχει εκδοθεί το report αυτού του round table και στέλνεται στα κράτη-μέλη και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ώστε να γνωρίζουν τι έχει γίνει την προηγούμενη μέρα. Είναι πολύ δημοφιλές αυτό το report και όχι μόνο τα κράτη-μέλη, αλλά πάρα πολλοί εκτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση θέλουν να το έχουν, αλλά δυστυχώς αυτό περιέχει πληροφορίες που μερικές φορές είναι εμπιστευτικές και δεν μπορούν να μοιραστούν αν τα μη ευρωπαϊκά κράτη δεν έχουν το ίδιο επίπεδο προστασίας προσωπικών δεδομένων. Εδώ είναι απλά η διαδικασία, πώς οδηγούμαστε στην αξιολόγηση στην παραγωγή του risk assessment, την αξιολόγηση του κινδύνου. Εδώ είναι ένα παράδειγμα της πρώτης σελίδας, που συνήθως υπάρχει ένα summary, μια περίληψη, προκειμένου αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις, οι υπουργοί, να μπορούν άμεσα να ενημερωθούν και δεν έχουν το χρόνο να διαβάσουν 30, 40 και 50 σελίδες. Η νέα αλλαγή που έχουμε είναι, σας είπα, αξιολογούμε τα συστήματα υγείας. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει υποχρέωση κάθε 3 χρόνια να ενημερώνει το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την κατάσταση στα κράτη-μέλη. Για να γίνει αυτό, το ECDC αξιολογεί επίσης όλα τα κράτη-μέλη, τα 27 κράτη-μέλη και τις 3 χώρες του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου, την Νορβηγία, την Ισλανδία και το Λίχτενστάιν, και στη βάση αυτού συντάσσει συστάσεις, τις οποίες τα κράτη-μέλη, όπως είπα,
δεν είναι υποχρεωμένα αν δεν θέλουν να τις ακολουθήσουν, όμως έχουν υποχρέωση να δικαιολογήσουν γιατί δεν θα τις ακολουθήσουν. Αυτή η διαδικασία έχει ξεκινήσει. Το πρώτο report έγινε το Δεκέμβριο του 2023 και το ECDC ξεκίνησε ήδη αυτές τα assessment, τις αξιολογήσεις. Την περασμένη εβδομάδα αξιολογήσαμε το Βέλγιο και στα μέσα Ιουνίου θα αξιολογήσουμε την Φινλανδία. Όπως καταλαβαίνετε, ο όγκος και ο φόρτος που επιφέρει αυτή η αξιολόγηση είναι τεράστιος, γιατί σημαίνει ότι θα πρέπει να αξιολογούμε 10 χώρες κάθε χρόνο. Αυτές οι αξιολογήσεις κρατάνε τουλάχιστον μία εβδομάδα και στη συνέχεια θα πρέπει αυτά να αντικατοπτρίζονται σε ένα report που θα μοιραστεί με τη χώρα και θα υπάρξει μια συζήτηση κατά πόσο αυτά που εμείς βρήκαμε είναι τα πραγματικά πριν βγουν οι συστάσεις. Και τελειώνω με την επικοινωνία του κινδύνου, τι κάνουμε δηλαδή στο ECDC, μιας και δεν είναι ο τομέας μου, αλλά το τμήμα επικοινωνίας του ECDC και μου δώσανε κάποια slides που νομίζω είναι καλό να τα δείτε, να τα μοιραστώ μαζί σας. Δηλαδή, πώς βλέπουμε εμείς την επικοινωνία του κινδύνου στο ECDC. Καταρχάς, η αρχή μας είναι ότι όλοι θα πρέπει να μπορούμε να λαμβάνουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις πώς θα μετριάσουμε την επίπτωση του κινδύνου σε προσωπικό επίπεδο. Είναι σημαντικό να υπάρχει ανταλλαγή πληροφορίας, συμβουλής και γνωμοδοτήσεων μεταξύ των εμπειρογνωμόνων ή δυνατόν σε πραγματικό χρόνο. Και τέλος, πάρα πολύ σημαντικό, η επικοινωνία του ρίσκου και η δέσμευση της κοινότητας. Είναι δύο πάρα πολύ σημαντικοί παράγοντες που συμβάλλουν στην αποτελεσματική προσέγγιση των πληθυσμών που βρίσκονται σε κίνδυνο. Αυτές ακολουθούμε, δηλαδή δεν καθησυχάζουμε, αντιμετωπίζουμε τους φόβους και τις ανησυχίες, προσπαθούμε να είμαστε πρώτοι που θα έχουμε την ενημέρωση και να την μοιραστούμε με τα κράτη-μέλη και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, απαντάμε σε όλες τις ερωτήσεις, και πρέπει να αντιμετωπίσουμε εκτός όλων των άλλων την παραπληροφόρηση όσο το δυνατόν περισσότερο και να παρακολουθούμε τα social media και ό,τι γενικότερα γίνεται σε αυτόν τον τομέα και να συνεργαστούμε με partners, influencers, γιατί είναι πάρα πολλοί σήμερα. Και είναι πάρα πολύ εύκολο ψευδείς ειδήσεις να μεταδοθούν, ενδεχομένως πιο γρήγορα από τις ασθένειες, για να αυξήσουμε τον αντίκτυπο των μηνυμάτων μας και της ενημέρωσης. Ανέφερα πριν για τους διάβλους και τις τεχνικές επικοινωνίας που είναι σημαντικό να μην μας ξεφύγει κάτι, να μην είτε είναι παραδοσιακοί τρόποι, είτε είναι social media ή οτιδήποτε άλλο μέσο που μπορούμε να φτάσουμε στους πολίτες, αλλά και να έχουμε την ενημέρωση που πρέπει. Και για την παραπληροφόρηση μπορώ να σας στείλω κάποια links τι έχει το ECDC κατά την περίοδο της πανδημίας και θα τελειώσω με αυτό που ανέφερε κατά τη διάρκεια της πανδημίας ο Γενικός Διευθυντής του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, που ανέφερε ότι δεν έχουμε μόνο να πολεμήσουμε την επιδημία, την epidemic, αλλά έχουμε να πολεμήσουμε και το infodemic.
γιατί τα ψευδή νέα μεταδίδονται γρηγορότερα και πιο εύκολα από ότι ο κορονοϊός, αλλά είναι εξίσου επικίνδυνα. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ας δώσουμε ένα διαδικτυακό χειροκρότημα, γιατί είναι λίγο δύσκολο να το κάνουμε Να είστε καλά. όλοι μαζί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω να δώσουμε λίγα λεπτά έτσι για ερωτήσεις. Όποιος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση στον κύριο Λαναρά μπορεί να είτε να χρησιμοποιήσει το chat, είτε να σηκώσει το χεράκι, αν θέλει. Έχω σταματήσει να κάνω share, έτσι δεν Ναι, είναι? ναι. Ωραία. Ήταν άκρως ενδιαφέρουσα. Δεν είχαμε ξαναδεί στην έδρα για τον ECDC και νομίζω ξεκαθάρισε και το τοπίο για τα διάφορα θέματα. Και ειδικά για το κομμάτι της επικοινωνίας το τελευταίο ήταν εξαιρετικό. Για να δούμε, έχουμε ερωτήσεις. Είναι κάποια που θέλει να κάνει ερώτηση. Βλέπω ένα... Ο κύριος Βίτας. Ναι. Ο κύριος Βίτας σηκώνει το χέρι, απλά ήταν το χειροκρότημα που έμεινε. Νομίζω το κατέβασε τώρα. Ναι. Ας περιμένουμε λίγο, μήπως κάποιος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση. Το χειροκρότημα ήταν. Για να μην θέλουμε ερωτήσεις σημαίνει ότι όλα ήταν κατανοητά και άκουσε ενδιαφέροντα. Ο κύριος Λάπας, ναι. Ο κύριος Λάπας είναι καθηγητής του τμήματος επικοινωνίας και πρόεδρος. Κύριε Λάπα. Μικρόφωνο. Το μικρόφωνο σας είναι κλειστό. Δεν σας το επιτρέπει. Πώς γίνεται αυτό? Για να το δοκιμάσετε λιγάκι. Πρέπει να είναι OK τώρα. Ναι, τώρα είναι OK. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λαναρά, για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση που μας κάνατε. Πραγματικά έτσι εντυπωσίασε η όλη παρουσίαση. Εμένα μου γέννησε μία έτσι απορία, γνωρίζοντας και από τη βιβλιογραφία πόσο σημαντικό είναι να υπάρξει τα έγκαιρα μηνύματα τα οποία μπορεί να έρθουν στην περίπτωση μιας πανδημίας. Και πολύ σημαντικό είναι τα μηνύματα τα οποία προέρχονται από τους χρήστες. Δηλαδή, όταν κάποια συμπτώματα μιας επερχόμενης πανδημίας φτάσουν σε δημόσιους φορείς, ναι, σίγουρα, ας πούμε, ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να γίνει η διάχυση της πληροφορίας και ενδεχόμενα η κατανόηση ότι έχουμε ένα τέτοιο φαινόμενο επιδημίας ή πανδημίας, επιδημίας αρχικά, να είναι πιο ορατό. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις στη βιβλιογραφία που χρησιμοποιούνται εργαλεία τεχνολογικά, όπως είναι, για παράδειγμα, γνωρίζουμε ότι στην Νοτιοανατολική Ασία τα Google Trends, οι τάσεις δηλαδή αναζητήσεων στο διαδίκτυο, όταν εμφανίζονται δηλαδή κάποια συμπτώματα και αρχίζουν οι ίδιοι χρήστες να αναζητούν αυτά τα συμπτώματα, τι μπορεί να είναι, από τι μπορεί να πάσχουν, είχε οδηγήσει στην πρόληψη του δάγγιου πυρετού στην περίπτωση της Ταϊβάν. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για να μην γίνει εξάπλωση, έτσι, να καταπολεμηθεί δηλαδή στη βάση του το φαινόμενο της επερχόμενης επιδημίας. Υπάρχει κάτι αντίστοιχο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και ειδικότερα σε περιοχές που μπορεί να είναι υποβαθμισμένες, να μην έχουν τόσο εύκολη πρόσβαση σε συστήματα υγείας ή σε χώρες οι οποίες μπορεί να συνορεύουν με άλλες χώρες οι οποίες να μην είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να αντιμετωπίζουν περιοχές όπου, για παράδειγμα, διάφορες μολύνσεις στις περιοχές αυτές, οι υποβαθμισμένες περιοχές, μπορούν να προκαλέσουν φαινόμενα τα οποία μπορεί να είναι επιδημικά στη συνέχεια. Στο ECDC δηλαδή υπάρχει τέτοιου είδους, ας πούμε, χρήση ή τέτοιων μεθόδων. Τα social media τα αναφέρατε, αλλά έχω μια τέτοια, υπάρχουν και άλλα είδη. Εν είδη δηλαδή early warning systems, αυτά θα μπορούσαμε να πούμε, τα Google Trends, ότι μπορεί να λειτουργήσουν σαν εν είδη early warning systems. Ναι, φυσικά και υπάρχουν και η Ευρωπαϊκή Ένωση μάλλον πρωτοπορεί σε αυτόν τον τομέα σε σχέση με άλλες χώρες.
έχουμε το Early Warning and Response System που είναι της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά το διαχειρίζεται το ECDC, δηλαδή βρίσκεται σε εμάς. Αυτό το δίκτυο έχει ως αποστολή να φέρνει σε άμεση επαφή τα κράτη-μέλη και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Το ECDC δεν είναι μέλος, αλλά επειδή το διαχειριζόμαστε, έχουμε άμεση πρόσβαση, γιατί εμείς καλούμαστε να αξιολογήσουμε τους κινδύνους. Σε αυτό το δίκτυο, τα κράτη-μέλη ανά πάσα στιγμή μπορούν να αναφέρουν τους κινδύνους που υποπίπτουν στην αντίληψή τους, εφόσον πληρούν κάποια κριτήρια. Δεν μπορεί ο καθένας να κάνει μια ανάρτηση για οποιοδήποτε περιστατικό. Πρέπει να είναι κάποια κριτήρια, ότι δεν είναι unusual, δεν είναι σύνηθες για τον τόπο και την περίοδο. Δεν μπορεί ένα κράτος μέλος μόνο του να αντιδράσει, ότι απαιτείται η ενωσιακή κοινή δράση. Εκτός αυτού όμως, όπως ανέφερα πριν, εδώ έχουμε μία ομάδα, την Epidemic Intelligence. Είναι μία ομάδα περίπου 15 άτομα που παρακολουθούν 24 ώρες το 24ωρο τι γίνεται παγκοσμίως. Δεν παρακολουθούμε μόνο τα επίσημα websites, ό,τι κυκλοφορεί, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Κάνουμε web scraping σε 500.000 σελίδες και έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθούμε σε 50 γλώσσες. Δηλαδή, μπορεί να είναι μόνο 24, αλλά έχουμε προσωπικό που μιλάει και κινέζικα ακόμη και μπορεί να παρακολουθεί. Μπορούμε κάθε μέρα να γνωρίζουμε τι γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Δηλαδή, για τον COVID, είδαμε ότι είχε υπάρξει κάτι από την Ταϊβάν, αναφέρεται την Ταϊβάν. Αμέσως όμως το είδαμε και επικοινωνήσαμε μαζί τους. Δηλαδή, δεν είναι μόνο τα επίσημα δίκτυα που μας παρέχουν ενημέρωση, οτιδήποτε υποπέσει στην αντίληψή μας, και γι' αυτό σας έδειξα πριν το χάρτη, την υδρόγειο, με τους οποίους έχουμε συμφωνίες, memoranda of understanding, και έχουμε focal points παντού. Δηλαδή, μόλις το Epidemic Intelligence Team διαπιστώσει κάτι, επικοινωνεί με το τμήμα μου. Και εμείς ερχόμαστε σε επαφή με όλες τις χώρες που είδατε πριν. Αλλά ακόμα και να μην υπάρχει κάποια επαφή σε κάποια χώρα, προσπαθούμε να βρούμε τον τρόπο στην Αφρική. Θυμάμαι συγκεκριμένα, ήταν Δεκέμβριος του 20 ή του 21, που είχαμε ενδείξεις για ένα καινούριο strain του COVID-19, τον Delta. Μπορέσαμε και επικοινωνήσαμε με την Νότια Αφρική μέσω του Africa CDC, που και εκείνοι έχουν αντίστοιχο 24 ώρες duty, και ήρθαμε σε επικοινωνία. Και όχι μόνο ήρθαμε σε επικοινωνία, αλλά καταφέραμε να τους πείσουμε να κάνουν μια παρουσίαση για ό,τι έχουν αντιμετωπίσει στους εκπροσώπους των κρατών μελών στην Health Security Committee, στην Επιτροπή Υγειονομικής Ασφάλειας. Σίγουρα κάποια πράγματα μπορεί να μας ξεφύγουν, αλλά κάνουμε ό,τι είναι δυνατό να εντοπίσουμε κάθε απειλή κινδύνου που ενδεχομένως να έχει συνέπειες διασυνοριακού χαρακτήρα. Ευχαριστώ πολύ. Η Ελένη Παπαδοπούλου, φοιτήτριά μας, θέλει κάτι να ρωτήσει, έτσι, ένα πολύ ωραίο ερώτημα. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξη. Εγώ ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει, βασικά ποια είναι η κύρια δυσκολία που μπορεί να εμποδίζει στο να αποφασίζεται μια κοινή ευρωπαϊκή διάταξη για την πρόληψη ή την αντιμετώπιση ενός υγειονομικού κινδύνου που μπορεί να προκύπτει και να εφαρμοστεί αυτό σε όλα τα κράτη-μέλη. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως σας είπα, ο τομέας της υγείας δεν είναι στις αποκλειστικές αρμοδιότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επικουρικά συμβάλλει στην υποστήριξη των εθνικών πολιτικών υγείας. Η οργάνωση των συστημάτων υγείας είναι εθνική αρμοδιότητα.
Δηλαδή, το ECDC, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, δεν μπορεί να παρέμβει στο πώς το ελληνικό σύστημα υγείας θα αντιμετωπίσει κάποια απειλή. Βεβαίως, μπορεί να υπάρξουν επικοινωνίες, μπορεί να υπάρξει συζήτηση. Εμείς όταν δούμε ένα κίνδυνο θα πάρουμε τα focal points, θα πάρουμε τον ΕΟΔΗ και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε validate την πληροφορία που έχουμε. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι πρέπει να υπάρχει συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών και μόνο όταν υπάρξει ένα consensus μπορεί να υπάρξουν κάποιες αποφάσεις για τα μέτρα που μπορούν να ληφθούν, είτε αυτά παραδείγματος χάρη ήταν η χρήση της μάσκας, τα lockdowns, διάφορα μέτρα ή αντίμετρα που μπορούν να περιορίσουν την εξάπλωση μιας επιδημίας. Και φυσικά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει την νομοθετική αρμοδιότητα που μπορεί να υποβάλει προτάσεις νομοθετικού περιεχομένου, όμως για να υποβληθεί μια πρόταση νομοθετική θα πρέπει να υπάρξει μια προεργασία. Θα πρέπει να συλλεγούν όλες οι πληροφορίες και το υλικό που να υποστηρίζουν την ανάγκη για μια τέτοια νομοθετική πρόταση, να υπάρξει μια impact assessment, μια αντικτύπου που να λαμβάνει υπόψη τους διαφόρους τομείς και μόνο τότε μπορεί να υποβάλει την πρόταση στο Συμβούλιο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, που είναι τα νομοθετικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και εκεί ξεκινάει η συζήτηση και η διαπραγμάτευση μέχρι τα αντίστοιχα όργανα να έχουν μία απόφαση, μία κοινή προσέγγιση και μετά από αυτό κάθονται όλοι μαζί στο ίδιο τραπέζι και διαπραγματεύονται και μόνο όταν τα τρία Ινστιτούτα, τα τρία όργανα, η Επιτροπή, το Συμβούλιο και το Κοινοβούλιο συμφωνήσουν, τότε υιοθετείται ο κανονισμός ή η οδηγία ή κάποια απόφαση στον τομέα της υγείας ή σε άλλον τομέα. Ευχαριστώ πολύ. Απλά η νομοθεσία στον τομέα της υγείας είναι σχετικά περιορισμένη. Δεν είναι όπως το εμπόριο, δεν είναι όπως τις μεταφορές, δεν είναι όπως στον τομέα, στη δημόσια υγεία εννοώ. Στον τομέα των φαρμάκων, επειδή είναι στο πλαίσιο της εσωτερικής αγοράς, εκεί υπάρχει αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Της υγείας, άσχετος με τα μεταδοτικά νοσήματα, είναι ο περιορισμός ο έλεγχος του καπνίσματος, που εκεί έχουμε νομοθεσία που την εφαρμόζουμε, όμως είναι μέσω του εσωτερικού εμπορίου. Οι διατάξεις που χρησιμοποιήθηκαν είναι για το εμπόριο. Εμέσως προστατεύουμε την υγεία. Δεν υπάρχουν στον τομέα της υγείας το άρθρο 168 της συνθήκης, δεν προβλέπει τέτοια αρμοδιότητα για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αρκετά περίπλοκα τα πράγματα στον τομέα της υγείας. Η κυρία Λουλοπούλου να κάνει μια ερώτηση. Κύριε Λαναρά, καλησπέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ομιλία σας. Αναφερθήκατε ότι η επόμενη χώρα προς αξιολόγηση του ιατρικού της συστήματος θα είναι η Φινλανδία. Πώς γνωρίζετε εάν έχει γίνει ή πότε θα γίνει για τη δικιά μας χώρα η αξιολόγηση? Ευχαριστώ. Θα αξιολογηθούν όλες οι χώρες σε ορίζοντα 2,5 χρόνων από τώρα. Μέχρι το τέλος του 2026 θα έχουν αξιολογηθεί και οι 30 χώρες. Η Ελλάδα είναι μια από τις χώρες που θα αξιολογηθεί. Αυτή είναι η αξιολόγηση στο πλαίσιο του νέου νομοθετικού πλαισίου. Δεν είναι η μόνη αξιολόγηση που γίνεται στις χώρες. Πρόσφατα η Ελλάδα δέχτηκε μια αντιπροσωπεία στον τομέα της μικροβιακής αντοχής. Πρόσκληση της Ελλάδας. Δεν πήγαμε εμείς. Εμείς δεν πάμε στα κράτη-μέλη αν δεν μας καλέσουν. Δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Θέλω να πω ότι είναι υποχρέωση της χώρας να αξιολογηθεί. Δεν μπορεί να την αποφύγει. Αυτό που μπορεί να καθυστερήσει είναι το χρόνο που θα γίνει. Αλλά εντός της τριετίας θα γίνει.
Δεν έχω κάποια ενημέρωση για την Ελλάδα πότε ακριβώς θα είναι, αλλά το πιθανότερο μέσα στον επόμενο χρόνο θα έχει γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, και να κάνω κι εγώ μια ερώτηση την τελευταία για αυτή την διάλεξη. Εκείνο που παρατηρούμε και στην έδρα με αυτά που συζητάμε είναι ότι υπάρχουν τόσο σημαντικές ικανότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς τα agencies που έχει, όπως είναι και ο ECDC για τη διαχείριση κρίσεων, αλλά οι πολίτες, όπως και εδώ στην Ελλάδα, δεν τις γνωρίζουν. Αυτό πώς θα μπορούσε να αλλάξει? Ναι, Είναι στις κοιτάξτε, η αλήθεια προτεραιότητες. είναι το ECDC μέχρι την πανδημία του COVID δεν ήταν και τόσο γνωστό. Πλέον γίναμε διάσημοι και έχουμε όπως το δικό σας αίτημα για μια παρουσίαση, είναι αμέτρητα σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό βοήθησε γιατί υπήρξε προβολή. Στην Ελλάδα υπήρξαν πάρα πολλές συνεντεύξεις επιστημόνων και της διευθύντριας του κέντρου σε εφημερίδες αλλά και σε τηλεοπτικές συνεντεύξεις που βοήθησε. Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε φτάσει σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πολίτη να μας γνωρίζει, αλλά είμαστε ικανοποιημένοι για αυτή την εξέλιξη. Έχουμε δρόμο ακόμα να κάνουμε. Βέβαια, ένας λόγος που ενδεχομένως να εμποδίζει αυτή την προβολή είναι το ότι τα κράτη-μέλη συνήθως θέλουν οι ίδιοι να ενημερώνουν τους πολίτες τους. Δηλαδή, εμείς συνεργαζόμαστε με τις κυβερνήσεις, με τα Υπουργεία Υγείας, μέσω διαφόρων μηνυμάτων που θέλουμε να περάσουμε, αλλά το κράτος μέλος ενδεχομένως να έχει ένα δικό του τρόπο που θεωρεί ότι το μήνυμα θα περάσει καλύτερα λόγω των τοπικών συνθήκων ή περιστάσεων και να τα προσαρμόσει ανάλογα. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το βασικό μήνυμα να φτάσει στους τελικούς αποδέκτες ασχέτως από τον τρόπο, και τα κράτη-μέλη, αν μπορούν να βρουν καλύτερους τρόπους, είναι καλοδεχούμενο. Και φυσικά όλη η πληροφόρηση είναι στο web page του ECDC. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Ήταν εξαιρετική και πολύ ενδιαφέρουσα η παρουσίαση. Όπως σας είπα, όταν θα έρθετε στην Κοζάνη, θα ήμασταν πάρα πολύ χαρούμενοι και χαρούμενες αν ερχόσασταν και από εδώ από την Καστοριά. Ή να έρθουμε εμείς στην Κοζάνη όταν θα έρθετε εσείς, γιατί είμαστε κοντά εννοείται. Για να κάνουμε και μια διαζώσεις. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια διαζώσεις έτσι. Ευχαρίστως. Να ευχαριστήσω και το κοινό που συμμετείχε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή. Να είστε καλά. Θα σας στείλω την παρουσίαση και μπορείτε να τη μοιράσετε με τους συμμετέχοντες. Λυπάμαι που είναι στα αγγλικά, αλλά δεν μπορούσα να τη μεταφράσω. Όχι, μια χαρά ήταν. Αλλά δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να την ολοκληρώσω. Είναι και η ορολογία, είναι τεχνική ορολογία, είναι δύσκολα. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Εμείς ευχαριστούμε. Σας Καλό ευχαριστούμε απόγευμα πολύ. σε όλους και όλες. Ευχαριστούμε και την καθηγήτριά μας.